που θα παίζουμε στις άκλους. Δεν θα παίζουμε στις άκλους. Να την μπάλα ρε! Κυκλοφορούμε μάστα. Έλα! Πες μαυρικό! Έλα, έλα! Ρίξω! Κάτω! Μέσα! Κάνε μπάλα, κάνε μπάλα. Κάνε δεξιά. Κάνε δεξιά Γιάννη. Πήγαινε από τα... Μπράβο Θωμαίδη! Έτσι και κάπου τα πήγε. Μπορέσει. Δεν βάλε και πόδι μαλάκι. Πέσε ρε Παπουκίδη! Βάλε βγάλε. Πάτε τους. Να βγάλει. Όχι, Θόδωρος. Θόδωρος Φωτίου. Αριστερά, αριστερά! Αριστερά! Βγάλει την μπάλα. Πέσε και βγάλε. Δεξιά. Μπράβο ρε Θωμαίδη. Πριν δεν μπορείς να τα κάνεις αυτά. Μαύρη είσαι καλά. Έλα. Αλέκο πες. Αλέκο βγες. Έλα ρε. Βγες απλώς και πες στο ημίχρονο. Κύο περίμενε. Κύο πες. Από εκεί βγες. Γρήγορα. Περίμενε, στο δικό μου το φως. Έλα, επίτε, επίτε. Γεια σας είναι η μπάλα. Ανεβαίνουμε! Παίξε με τον Γιώργο, παίξε με τον Γιώργο. Πάρτε την μπάλα, πάρτε την μπάλα. Βγάλετε την μπάλα, βγάλετε την μπάλα, βγάλετε την μπάλα. Έλα, πάρτε μπάλα. Πού λείπαινε ρε σώμα. Θα την βγάλατε γρήγορα. Έτοιμοι. Να παίρνουμε μόλις, τώρα! Ρίξ' το να, μπράβο Κίο! Δεξιά! Πήγαινε στεπ! Δεξιά, Αλέκο! Ωραίος! Μπράβο ρε Αλέκο! Σάκη πες. Έλα Βίκος! Βλέπεις ότι είναι πάνω. Ξεπληθεί κανένας. Μαλάκα δεν βλέπω τίποτα μαλάκα. Γιώργο, τι παλεύετε για τα αμυντικά τράκια, μόνο για τα επιθετικά. Θα ρίχνετε την μπάλα, θα παίρνει δικό του. Ωραία, να πάλι πούζα. Μετά βγαίνετε είτε. Μπάλα! Βρώξε Σάκης, βρώξε. Πρόξε, πέσε! Ακούβαρτικα! Σήκω. Με την πλάτη πες, Σάκη. Σήκω. Άμυνα. Καβάλα εδώ πέρα. Στα πέντε. Εδώ πέρα ξεκινάει την μπάλα. Καβάλα. Γραμμή! Μόλις ακουμπάει! Έτοιμοι. Τώρα! Μπράβο. Good effort, try. Γεια σου Κώστα! Δεν το είδα, δεν ήταν. Από μπροστά μου ξεκίνησε. Εντάξει, τελείωσε. Μια χαρά είναι, παιδιά. Σάκη! Δουλεμένη φάση του κόμμα, ακόμα 50 δευτερόλεπτα. Πάμε. Έλα, ένα λεπτό ακόμα. Έλα ρε μαλάκα.
Πίσω, πίσω! Σταύρο, από το κέντρο! Ωραίο Σάκη, μπράβο! Μοκόνι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, δικιά μας είναι. Πάσες φουλ. Πιο νωρίς, Σάκη, δεν χρειάζεται να πάρεις επαφή. Μαυρίκο μέσα. Σάκη. Το Μαΐδι αλλαγή. Βασικά όχι, έλα ρε Σάκη. Βούτα. Δεν έχει ήχο. Λοιπόν, Περίμενε. δεύτερο ημίχρονο. Μάγια. Έχετε 1,5 λεπτό. Μπαίνεις. Σταθερό. Έλα, τάκλιν, χαμηλά και βγάζετε μπάλα. Έτοιμοι. Πάμε. Όλοι σε τώρα. Ερνέστο πίσω από την μπάλα, Ερνέστο, χάρμα. Παίξε, ελεύθερη είναι. Βοηθήστε εκεί. Παίξε. Βγες στο Μαΐδι την πάσα. Ωραίος, Τζόνι. Ζήτα του μπάλα, αγόρι μου εκεί. Μουσική θέλω, δεν έχει μουσική. Τάκλιν. Ωραία. Κι άλλο τάκλιν. Εκεί, παίξ' τον, βοηθήστε. Τρέχα τον άνεμο. Ωραίος. Τρέχα τον άνεμο, βάλ την μπάλα. Πολύ ωραίο, μπράβο. Ωραίο τάκλιν, Γιώργο. Πολύ καλό ήταν. Πολύ καλό. Τάκλιν, μπράβο. Μαυρίκος, παίξε Μαυρίκο. Αριστερά πάλι. Το Μαΐδι βγάλε μπάλα. Καλό είναι, παίξτε. Μπράβο, Μιχάλα. Ρεφερί τι είναι. Ρεφερί. Τα 5 μέτρα καβάλα πάνε. Μόλις θα κουμπίσει εγώ φεύγω, Τάκλιν, μην κοιτάτε! Πίσω η άμυνα! Βοηθάτε, μπράβο! Πίτεψ' το! Έλα 13, ανεβαίνεις ρε, άντε ρε! Αλέκο! Το Μαΐδι έξω! Αλέκο μέσα, περιμένετε! Καπιτάν! Έξω! Γιο, μέσα! Κάτσε λίγο! Βασικά όχι. Γε, θες να παίξεις λίγο ακόμα? Γιο, βγες λίγο. Έλα να μπει λίγο κάτω. Κράτα λίγο. Κάτσε λίγο. Μαυρίκο, έξω. Γύψες. Εκεί, στο κορίτσι. Άντε, κορίτσι. Δηλαδή για όνομα του Μαυρίκου. Τώρα. Άτε την γρήγορα, άτε την. Αν είναι και οι δύο δικοί σας μέσα στη Καγιάννη, πότε παίρνεις. Το λέω, περιμένετε εκεί πέρα να βγει πάρα μόνη. Δεν πήγαινε κανένας. Πάμε! Άντε ρε Μιχάλη! Βγάλτε την μπάλα σας, Μπράβο Γιάννη! Μπράβο!
Οι άλλοι παίρνουν το πρωτάθλημα, ρε. Εμείς το προπονούμε. Έτοιμοι. Δεν μπορεί να τρέξει. Αλέκο, να το εσύ. Έτοιμοι. Όπα, ρεφ, Μάρι, έξω. Λαμόπουλο μέσα. Σάκη μέσα. Πάμε, οι χοντροί μέσα. Πέτες, ξέρουμε τα κανόνες. Πάμε, τι κάνεις. Πέτες, πιάστε. Βάλα την πιάσω. Να με σπαθήκε πολύ. Όχι δύο άτομα, ρε στην μπάλα. Όχι δύο σε ένα. Όπα, γιατρός. Καλά. Έξω, από κήδη. Στα άλλα τουρνά είχαμε ένα τραυματία, δύο, τώρα τι γίνεται, πανικός γίνεται. Δεν έχουμε κολλάσει. Αλλά νομίζω Τώρα ότι κόψε. και προσόντα, εγώ ξέρω. Θα τυχόνται. Μην πέφτει όλοι από πάνω του. Αφήστε να παίξουμε την αρχή. Δεν έχει πολύ μαλάκα. Εντάξει, καλύτερα μαλάκα, δεν έχω χανιάσει, δεν τρέχω ρε μαλάκα στο παιχνίδι. Και αυτό πώς στο πούτσο, γιατί είστε τόσο κολλημένοι σε πράγματα, ας πούμε. Δεν κοιτάτε το γήπεδο καθόλου. Η ομάδα σου έχει ψοφίσει ρε μαλάκα. Τώρα είσαι υγρός και ωραίος. Δεν τα Τι έκανε και πρέπει να έρθει για να πάρω άδεια εγώ, Την πέμπτη γυρνά και παίρνω άδεια εγώ, κανονίστε. Γιώργο. Όχι. Πάρε την πλούζα του, θα τον πω τη δικιά μου. Έχει καλό να μπει ρε. Θα πω εγώ. Θα πεις εσύ, ωραία, δεν πες. Ωραία, πάρε την πλούζα, να πω τη δικιά μου. Δεν έχω την κοιλιά ψήνου τώρα, δεν μου γιατί γελάνε. Βάλα ποιος έχει. Μαλάκα τον ίδρυσε την πλούζα. Τι ωραία την είχα εγώ χωρίς την τρομή καθόλου. Όλο μιλάς, όλο μιλάς. Από κοίτης, όλο τράει. Θέλω μπάλα. Παρακλείς, έτοιμοι. Μπάλα. Εσύ. Άση, Στέφανε! Δεν είναι μπέργκερ, Στέφανε, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Έλα, πιάστο να. Μπράβο Μπουκίδη, ωραίο ήτανε, τσάκαλος. Πάτον Στέφανε, μπράβο Στέφανε, σήκωνε τρέχα τώρα. Πάτον Στέφανε. Έλα! Πες! Μπράβο, είναι άλλη φορά που θα πάρεις. Έλα, Αλέκο. Αλέκο. Βγαίνω για μένα. Έρνεστο κι άλλο, έχει ώρα. Ναι. Ωραίο. Αλέκο, δεν τρέχεις μπροστά, Αλέκο. Έλα, δεν πειράζει. Καλό είναι. Μπράβο, παιδιά. Αλλά αυτό δεν είναι από εδώ. Το πας να το ξέρεις. Δεν μετράει.